Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σήμερα ανοίγουμε φύλλο για πίτα χωρίς πλάστη. Αν και στο μυαλό μου ήταν πολύ δύσκολο αυτό να συμβεί, τελικά στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ εύκολο. Το αποτέλεσμα ένα εξαιρετικό τραγανό φύλλο, φανταστικό, η καλύτερη ζύμη ίσως για πίτα που έχω φτιάξει ποτέ. Εδώ την ανοίγουμε τη ζύμη με τα χέρια και βάζω εγώ σαν γέμιση χόρτα. Παρ' όλα τα αυτά, εσείς αν θέλετε μπορείτε να την κάνετε με τυρί, μπορείτε να βάλετε κασέρια, ό,τι σας αρέσει εσάς και να δώσετε ό,τι σχήμα θέλετε. Να κάνετε ατομικά πιτάκια ή τυρόπιτα ή πίτα σε ρολίνια όπως κάνω εγώ εδώ. Είναι φανταστική, πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ νόστιμη. Δοκιμάστε την. Ο ήχος όταν τρως το πρώτο κομμάτι στο στόμα σου σε κάθε δαγκωματιά. Ακούστε. Τι θα χρειαστούμε τώρα για να φτιάξουμε αυτή την πετανόστιμη ζύμη για πίτα? Θα χρειαστούμε 625 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μπορεί να πάρει και λίγο λιγότερο ανάλογα το αλεύρι που χρησιμοποιούμε, την απορροφητικότητα δηλαδή που έχει, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ένα κουταλάκι του γλυκού ξηρή μαγιά. Θα ρίξουμε μέσα 400 ml νερό χλιαρό, ναι, σε αυτή τη ζύμη εγώ βάζω και λίγο μαγιά. Το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικά αφράτο και την επόμενη μέρα πάρα πολύ νόστιμη. Θα ζυμώσουμε πολύ καλά με τα χέρια μας τη ζύμη. Στο τέλος θα έχουμε ένα ζυμάρι πάρα πολύ ελαστικό, πολύ εύπλαστο, που ίσως λίγο κολλάει στα χέρια, αλλά για να γίνει αφράτο μην βάλετε παραπάνω αλεύρι. Θα τα αφήσουμε να φουσκώσει για μισή ωρίτσα στην άκρη σκεπασμένο με μία πετσέτα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο το ζυμαράκι και πολύ εύκολο να ανοιχτεί πάνω στον πάγκο. Θα δείτε στη συνέχεια πώς γίνεται. Εφόσον λοιπόν το ξεκουράσουμε στην άκρη για μισή ωρίτσα, θα ξαναπατήσουμε λίγο τη ζύμη να ξεφουσκώσει και στην πορεία θα τη βάλουμε πάνω στον πάγκο μας. Είναι εξαιρετικό το αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω με λόγια πόσο τραγανό είναι και νόστιμο αυτό το φύλλο. Χρειαστούμε μια λιπαρή ουσία. Εγώ εδώ πέρα βάζω 100 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο και 100 γραμμάρια ελαιόλαδο και στη συνέχεια θα πάρουμε το ζυμάρι μας, θα διπλώσουμε μερικές φορές τον πάγκο της κουζίνας. Εγώ χρησιμοποιώ ζυγαριά και κόβω τα κομμάτια, εσείς μπορείτε να μοιράσετε σε 8 με 10 κομμάτια τη ζύμη όπως σας αρέσει, είτε με τη ζυγαριά είτε με το μάτι που λένε. Θα διπλώσουμε το κάθε μπαλάκι και θα το κάνουμε έτσι ένα μικρό ωραίο ζυμαράκι και στη συνέχεια θα τα βουτήξουμε όλα μέσα στο μείγμα του λαδιού με του βουτύρου. Θα καλύψουμε τα πιτάκια μας με μια πλαστική μεμβράνη μέσα στο λάδι, θα τα αφήσουμε δηλαδή εκεί και θα τα αφήσουμε να ξεκουραστεί η ζύμη σε θερμοκρασία δωματίου για 30 λεπτά. Αφού ξεκουραστεί η ζύμη μας, αυτή ειδικά που έχει και μαγιά χρειάζεται λίγο την ξεκούραση, θα λείψουμε καλά τα χέρια μας και λίγο τον πάγκο της εργασίας μας και θα αρχίσουμε να πλώνουμε ένα πιτάκι κυκλικά. Ξεκινάμε από το κέντρο και ανοίγουμε τη ζύμη απαλά σαν να τη χαϊδεύουμε προς τα έξω. Η ζύμη ανοίγει μόνη της, είναι τόσο νόστιμη, τόσο αφράτη, τόσο ελαστική που δεν περιγράφεται. Τώρα αν σας κάνει σκισίματα δεν πειράζει, δεν έχει καμία σημασία, θα γίνει εξαιρετική. Κοιτάμε οι άκρες του φύλλου γύρω να μην είναι χοντρές, να είναι όσο πιο λεπτές γίνεται και γι' αυτό δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στην άκρη. Τραβάμε το φύλλο λίγο να ανοίξει, όσο περισσότερο ζυμάρι έχετε τόσο πιο πολύ ανοίγει το φύλλο. Όσο μικρότερο είναι τα κομμάτια καταλαβαίνετε ότι θα κάνετε και πιο μικρό φύλλο. Δηλαδή αν τη ζύμη τη χωρίσετε σε 4 κομμάτια θα ανοίξετε 4 πάρα πολύ μεγάλα φύλλα. Βλέπετε ότι γίνεται διάφανο σε κάποια σημεία. Γυρνάμε λοιπόν προς τα μέσα ένα κομμάτι της ζύμης και εκεί πέρα θα βάλουμε τη γέμιση. Εγώ όπως σας είπα βάζω εδώ πέρα χόρτα. Αν θέλετε να δείτε πώς σοτάρω εγώ τα χόρτα για την πίτα και τι χόρτα χρησιμοποιώ, συνήθως βάζω χόρτα αρωματικά της Κρήτης, αλλά και σπανάκι και πράσο.
Θα δείτε πάνω στο link στην περιγραφή, θα πατήσετε το link, μπορείτε να δείτε πώς σοτάρω εγώ τα χόρτα για την πίτα. Τα έχω πάντα έτοιμα στον καταψύκτη μου και όταν θέλω να κάνω πίτα δεν μπαίνω στη διαδικασία να κάνω εκείνη την ώρα τη γέμιση. Όταν πρόκειται για χόρτα την έχω έτοιμη. Αλλιώς βάζω τυρί, αυγό, γιαούρτι, ό,τι έχω κάθε φορά στο ψυγείο μου, ό,τι έχω. Εδώ σας ξαναδείχνω πόσο απλά ανοίγει η ζύμη αφού ανοίξουμε προς τα έξω. Από το κέντρο προς τα έξω με τα χέρια μας. Η ζύμη μας είναι, όπως σας λέω, πάρα πολύ αφράτη. Είναι σαν σεντόνι διάφανο. Και να σκιστεί, ξαναλέμε ότι δεν πειράζει, δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Η πίτα μας θα γίνει εξαιρετική έτσι κι αλλιώς. Και συνίσταται αυτό το φύλλο για όλους αρχάριους και για όσους έχουν ειδικότητα, τους αρέσει μαγειρική, ασχολούνται με την κουζίνα. Εγώ με τις πίτες η αλήθεια είναι ότι δεν τα πάω και ιδιαίτερα καλά στο άνοιγμα του φύλλου. Θεωρώ ότι θέλει κάποια μαεστρία, την οποία δεν την έχω. Είμαι πιο πολύ στο να φτιάχνω γλυκά και όχι τόσο το να φτιάχνω πίτες. Παρόλα τα αυτά όμως, αυτή η συνταγή για πίτας είναι εξαιρετική και μπορεί να την κάνει ο καθένας. Είτε είναι στην κουζίνα έμπειρος είτε αρχάριος. Κόβουμε σε κομμάτια αν θέλουμε, αν δεν θέλουμε δεν χρειάζεται, μπορείτε να το κόψετε και μετά, αλλά σίγουρα αν το κόψετε από την αρχή είναι πολύ πιο εύκολο. Και με το βούτυρο που μας έχει περισσέψει, με το μείγμα βουτύρου και λαδιού, θα λείψουμε την πίτα μας από πάνω. Τώρα, αν θέλουμε την πίτα μας την ψήνουμε κατευθείαν. Αν θέλουμε μπορούμε να καλύψουμε με μεμβράνη, να τη βάλουμε στο ψυγείο και να την ψήσουμε πιο αργά ή και την επόμενη μέρα. Δεν θα πάθει απολύτως τίποτα. Βγαίνει εξίσου νόστιμη και πολύ τραγανή. Ψήνουμε στους 190 βαθμούς θερμοκρασία στις αντιστάσεις για περίπου 35-40 λεπτά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κοινοποιήστε το σε κάποιον φίλο ή φίλη που μπορεί να τον ενδιαφέρει και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Μην ξεχάσετε, περιμένω τα σχόλιά σας και τις απορίες σας στα σχόλια. Γράψτε μου. Σας ευχαριστώ πολύ για άλλη μια φορά. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!